Καλησπέρα και πάλι στο κανάλι μας για μια φανταστική συνταγή. Είμαι τρομακτικά ενθουσιασμένος σήμερα γιατί δεν ξέρω αν σας το έχω πει, έχω έρωτα με τα ψωμιά και γενικότερα με όλα αυτά που έχουν να κάνουν με ζύμες, πίτες, τάρτες και όλα αυτά, τα αγαπώ. Οπότε σήμερα θα φτιάξω μια καταπληκτική συνταγή που είναι ψωμί μπριός. Μπορούμε να του δώσουμε ό,τι σχήμα θέλουμε και να το χρησιμοποιήσουμε όπως θέλουμε. Δεν έχει σχέση με το χωριάτικο αυτό που έχουμε συνηθίσει να τρώμε εδώ στην Ελλάδα. Είναι γαλλικής προέλευσης. Είναι πάρα πολύ απλό όπως θα δείτε. Οι περισσότεροι το φοβούνται χωρίς λόγο. Θα σας δείξω πώς θα το φτιάξουμε πολύ εύκολα με τα εξής απλά υλικά. Θα ξεκινήσουμε τη διαδικασία ως εξής. Εδώ πέρα έχουμε το νερό μας. Θα ρίξω μέσα τη μαγιά και τη ζάχαρη. Γενικά να ξέρετε πως σε όλες τις συνταγές που έχουν μαγιά, σχεδόν πάντα ξεκινάμε με αυτή τη διαδικασία. Η μαγιά τρέφεται με τα ζάχαρα, οπότε θέλουμε να της δώσουμε ένα προβάδισμα πριν την ανακατέψουμε με το αλεύρι, ούτως ώστε να αρχίσει να ενεργοποιείται. Θα ανακατέψω εδώ λιγάκι με ένα σύρμα. Και εδώ πέρα το αφήνω πάνω σας. Καλό θα ήταν να την αφήσετε 5-10 λεπτά. Όπως σας είπα πριν την ανακατέψουμε με όλα τα υπόλοιπα υλικά, να της δώσουμε ένα προβάδισμα. Αν δεν έχετε χρόνο ή αν βαριέστε, το κάνετε κατευθείαν. Απλώς θα περιμένουμε λίγο περισσότερο μετά τη φάση του φουσκώματος της ζύμης. Εγώ προτιμώ να το κάνω έτσι. Δίνω 5 λεπτά χρόνο στην μαγιά της, δίνω ένα προβάδισμα και με το που αρχίσει και βγάζει αυτές τις φουσκάλες μέσα, που σημαίνει κιόλας ότι είναι ζωντανή, γιατί έτσι το καταλαβαίνουμε. Αλλιώς, αν είναι flat η επιφάνεια, πάει να πει ότι έχει πεθάνει λίγο η μαγιά. Έχει πεθάνει λίγο η μαγιά. Δεν πρέπει σίγουρα να είναι ζωντανή, αλλιώς δεν θα φουσκώσει ποτέ το ψωμί μας. Σε 5 λεπτά θα δείτε ότι θα αρχίσει να κάνει κάποιες φουσκάλες, θα αρχίσει ζύμωση στο μείγμα εδώ πέρα. Οπότε καταλαβαίνουμε ότι είναι ζωντανή και συνεχίζουμε τη συνταγή μας. Περιμέναμε 5-10 λεπτάκια, ανάλογα με τη θερμοκρασία του νερού. Εμένα τώρα έχει κρυώσει λιγάκι, πρέπει να είναι λίγο πιο χλιαρό, γύρω στους 40 βαθμούς Κελσίου αν το μετρήσει. Ήταν ελαφρώς χλιαρό. Αυτό καταλαβαίνουμε επειδή αν βάλουμε το δάχτυλό μας μέσα μπορούμε να το κρατήσουμε. Αν είναι πιο ζεστό και δεν μπορούμε και καίει πολύ, θα μας κάψει τη μαγιά. Επομένως, αυτό πρέπει να το προσέξετε λιγάκι. Προσπαθούμε να είναι χλιαρό το νερό, γύρω στους 40 βαθμούς, και από τη βρύση μπορείτε να βάλετε κατευθείαν κρύο, δεν θα πάθει κάτι, απλώς θα αργήσει ακόμα περισσότερο να ενεργοποιηθεί η μαγιά, οπότε θέλουμε ελαφρώς χλιαρό. Και πώς συνεχίζουμε τώρα? Ανακατεύουμε τα πάντα μαζί και τα πετάμε στο μίξερ, είναι πολύ απλό. Έχω πάρει έναν κάδο εδώ πέρα, θα ρίξω το αλεύρι μου. Εδώ πέρα έχω βάλει σκληρό, μπορείτε να βάλετε για όλες τις χρήσεις, δεν θα κάνει τρομερή διαφορά. Το σκληρό είναι λίγο καλύτερο, θα βγει λίγο πιο ελαστικό το ψωμάκι μας. Και ρίχνω όλο το μείγμα που είχα φτιάξει με τη μαγιά και τη ζάχαρη. Επίσης θα σπάσω μέσα ένα αυγό και το βούτυρό μου. Μία λεπτομέρεια εδώ είναι η εξής. Έχω και αλάτι, αλλά δεν θα το βάλω ακόμα. Θα αφήσω λίγο να ανακατευτεί. Όχι ότι υπάρχει σοβαρός κίνδυνος, αλλά καμιά φορά όταν το αλάτι έρθει σε επαφή με τη μαγιά, τη σκοτώνει και δεν θα την αφήσει να ενεργοποιηθεί και να φουσκώσει. Οπότε θα χτυπήσω για 1 λεπτό το μείγμα έτσι όπως είναι, μετά θα προσθέσω το αλατάκι και είμαι πολύ safe. Λοιπόν, πάμε εδώ στη μιξερούμπα. Τσακ, κατεβάζω είπα και ξεκινάμε. Μετά από 1 λεπτό θα έχει ανακατευτεί λιγάκι το μείγμα μου, θα ρίξω μέσα και το αλατάκι και συνεχίζω κανονικά την όλη διαδικασία. Λοιπόν, τώρα θα ρίξω και το αλάτι μου μέσα, έχει ανακατευτεί αρκετά, δεν υπάρχει φόβος δηλαδή να μου σκοτώσει τη μαγιά. Και αυτό το αφήνουμε τώρα για 5-6-7 λεπτάκια να δέσει όλο μαζί, θα γίνει ένα ελαστικό ζυμάρι. Τώρα εγώ τα υλικά που σας δίνω στη συνταγή είναι συγκεκριμένα, τα έχω μετρήσει, πηγαίνετε ξεκινήστε με αυτά, αλλά θα δείτε και εσείς στην πορεία. Αν το δείτε ότι είναι πολύ υγρό θα προσθέσετε λίγο αλεύρι, αν το δείτε ότι σπάει η ζύμη προσθέτουμε ελάχιστο νεράκι, απλώς το πάμε πολύ σιγά γιατί τα υλικά είναι μετρημένα, είναι σωστά, αλλά ανάλογα με το τι αλεύρι χρησιμοποιούμε,
ποια εποχή του χρόνου μήπως έχει περισσότερη υγρασία, λιγότερη υγρασία, μπορεί να χρειαστεί μια μικρή αλλαγή, μια μικρή διόρθωση. Είτε λίγο παραπάνω αλεύρι, ελάχιστο, είτε λίγο παραπάνω νεράκι. Επανερχόμαστε σε 5-6 λεπτάκια που θα το έχουμε χτυπήσει και θα γίνει ένα ζυμάρι για τη συνέχεια της συνταγής. Λοιπόν, περάσανε 5-6-7 λεπτάκια που ρίξαμε τα υλικά. Εμένα χρειάστηκε να ρίξω λίγο παραπάνω αλεύρι, ήταν λίγο πιο υγρή η ζύμη από ό,τι την ήθελα. Και τώρα, όπως βλέπετε, έχει αρχίσει και δένει. Να σας πω ότι αυτή η ζύμη δεν μοιάζει ακριβώς με του κλασικού ψωμιού που θα είναι σφιχτή. Δεν είναι εύκολο να τη δουλέψουμε με τα χέρια, είναι λίγο πιο υγρή από την κλασική. Αλλά συγκεκριμένα επειδή θα μπει σε φόρμα, δεν μας προβληματίζει, δεν θα χρειαστεί να τη δουλέψουμε καθόλου με τα χέρια. Θα τη ρίξουμε στον κάδο για να φουσκώσει. Και μετά θα τη ρίξουμε κατευθείαν στη φόρμα. Επομένως, καλύτερα να είναι λίγο πιο υγρή για να βγει πιο αφράτο και πιο φουσκωτό το ψωμί, να μην είναι σφιχτό. Εγώ θα σβήσω τώρα το μίξερ. Όπως σας είπα, δεν θα την πιάσουμε καθόλου με τα χέρια, δεν θα τη δουλέψουμε γιατί είναι ελάχιστα κολώδης και υγρή η ζύμη. Θα το σηκώσω, βγαίνει όμως άνετα. Δεν θα έχουμε πρόβλημα δηλαδή. Όπως βλέπετε, κολλάει ελάχιστα όπως σας είπα. Και όπως σας είπα τώρα εδώ πέρα έχω ένα μπολ, του έχω βάλει ελάχιστο λαδάκι για να μην κολλήσει και θα ρίξω όλη μου τη ζύμη μέσα για να την αφήσω λιγάκι να φουσκώσει. Να σας δείξω άλλη μια φορά τη σύσταση της ζύμης, θέλουμε να είναι ελάχιστα κολώδης, όχι πάρα πολύ, ελάχιστα κολώδης όμως για να βγει πιο αφράτο το ψωμί μας. Θα σας δώσω άλλο ένα tip. Θα το σκεπάσω με ένα πιάτο και είτε μπορείτε να την αφήσετε έξω σε θερμοκρασία δωματίου, θα πάρει λίγο περισσότερο ανάλογα και με τη θερμοκρασία της εποχής. Αλλιώς εγώ θα τη βάλω στο φούρνο, σβηστός ο φούρνος σε 0 βαθμούς. Απλώς θα ανάψω σε μια οποιαδήποτε ένδειξη για να ανάψει η λάμπα το φως που έχει μέσα ο φούρνος, που θα αυξήσει ελάχιστα τη θερμοκρασία, που θα το πάει γύρω στους 35 με 40 βαθμούς μέσα στο φούρνο, που θα επιταχύνει λιγάκι τη διαδικασία. Τώρα, ανάλογα με το ποιο τρόπο θα χρησιμοποιήσετε ή ανάλογα με την θερμοκρασία που έχει το περιβάλλον, το δωμάτιο ας πούμε, μπορεί να πάρει γύρω στη μία μισή ώρα ανάλογα. Αυτό που θα δούμε είναι ότι από τη φάση που είναι τώρα θα διπλασιαστεί σε μέγεθος, θα φουσκώσει αρκετά περισσότερο, που σημαίνει ότι η μαγιά έχει κάνει τη δουλειά της και πλέον είναι έτοιμο να μπει στη φόρμα για το δεύτερο αλλά πιο σύντομο φούσκωμα. Επομένως, ραντεβού πίσω σε μία μισή ωρίτσα για να δούμε τη συνέχεια της συνταγής. Έχει περάσει χοντρικά καμιά ωρίτσα. Αυτό που έχω κάνει τώρα εγώ είναι έχω βουτυρώσει μία φόρμα, είναι 30 εκατοστών, νομίζω 35 εκατοστά κάπου εκεί. Αναλυτικά θα το δείτε στο site, δεν το θυμάμαι απ' έξω. Την έχω βάλει με βουτυράκι και θα σας δείξω πώς έχει γίνει τώρα η ζύμη που φτιάξαμε νωρίτερα. Τούμπανο, έχει αναπτυχθεί όλη η γεύση ουσιαστικά με αυτό το φούσκωμα εδώ πέρα από τη μαγιά. Και αυτό που θα κάνω τώρα είναι να την απλώσω μέσα στην φόρμα μας. Προφανώς δεν σας ενοχλεί το γεγονός ότι θα ξεφουσκώσει. Είναι το normal που πρέπει να γίνει. Αν μπορέσετε και λίγο να την απλώσετε, ακόμα καλύτερα. Δεν είναι απαραίτητο γιατί τόσο ή άλλως θα πάει παντού. Βλέπετε είναι εύπλαστη και λίγο κολώδης. Επειδή έχει πάρει το λαδάκι από τον μπολ, είναι εύκολο να δουλευτεί τώρα, δεν κολλάει. Και θα την αφήσουμε πάλι στο ίδιο περιβάλλον του φούρνου, χοντρικά για κανένα μισάωρο. Θα δείτε ότι θα σχηματιστεί εδώ πέρα ένα στόλος, θα φουσκώσει ξανά. Μας έχει πρίξει πες με τα φουσκώματα, αλλά φουσκώνει, ξεφουσκώνει, μας έχει τρελάνει. Ναι, αλλά αξίζει, τέτοιο ψωμί δεν θα έχετε ξαναφάει. Λίγο υπομονή, ραντεβού πίσω σε μισή ωρίτσα για να αλείψουμε με το διάλειμμα του αυγού. Τάκ, κατευθείαν στο φούρνο και να φάμε την τέλεια ψωμάρα μας.
Λοιπόν, όπως βλέπετε το αφήσαμε λίγο ακόμα, μισή ωρίτσα, 40 λεπτά, 45 ανάλογα με την θερμοκρασία. Έχει τουμπανιάσει, έχει φουσκώσει. Σας υπόσχομαι δεν έχει άλλα φουσκώματα και άλλη διαδικασία. Το τελευταίο στάδιο έχω χτυπήσει εδώ ένα αυγό με λίγο γάλα. Θέλω όσο το δυνατόν μπορείτε πιο απαλά να το αλείψετε από πάνω. Θα του δώσει αυτή την πολύ ωραία χρυσαφή όψη. Αλείφουμε με ένα πινελάκι. Πολύ απαλές κινήσεις για να μην το ξεφουσκώσουμε. Γιατί αν το ξεφουσκώσουμε, όχι ότι θα χαλάσει κάτι στη γεύση του, αλλά δεν θα είναι πολύ ωραίο οπτικά και δεν θα είναι το ψωμάκι έτσι όπως το έχουμε συνηθίσει με αυτή την ωραία καμπύλη τη χρυσαφένια. Έχω ήδη προθερμάνει το φούρνο μου στους 190 βαθμούς και τώρα θα το δείτε λιγάκι, θα πάρει χοντρικά γύρω στη μισή ώρα, 40 λεπτά. Θέλουμε να γίνει όμορφο, χρυσαφένιο, σεξι. Λοιπόν, αυτό είναι έτοιμο, το αφήνουμε στην άκρη. Ανοίγω το φούρνο μου. Του εύχομαι καλή τύχη. Ραντεβού πίσω σε λίγα λεπτά για να δούμε τι κάναμε. Μόλις βγάλαμε την ψωμάρα από το φούρνο, η μυρωδιά δεν περιγράφεται, μυρίζει το βούτυρο, το αυγό, όλα τα υλικά είναι καταπληκτικό. Θα κόψω λιγάκι για να δείτε πως είναι από μέσα, να σας τρέξουν τα σάλια όπως μου τρέχουν εμένα, για να πάτε σφαίρα να το φτιάξετε. Θα κόψω εδώ 2 φετούλες. Δεν νομίζω ότι έχετε ξαναφάει κάτι παρόμοιο. Την έκανα και μπαμπάτσικη. Εσείς θα το αφήσετε να κρυώσει λίγο παραπάνω. Εγώ έχω βιαστεί λίγο γιατί πεινάω και θέλω να φάω. Όπως σας είπα, μόλις το έχω βγάλει, είναι ακόμα πολύ ζεστό. Εσείς θα το αφήσετε καμιά ωρίτσα να κρυώσει. Εγώ το έχω βγάλει πιο γρήγορα. Θα δοκιμάσω για να δείτε την έκφραση στο πρόσωπό μου. Τι να λέμε. Παρακαλώ πολύ το μαξιλάρι μου. Εμφανίστηκε μαγικά. Θέλω να κάνετε subscribe, θέλω να κάνετε πάρα πολλά comments, θέλω να κάνετε like, καρδούλες, stickers, αγαπουλίνια, τα πάντα. Feedback για το πώς σας φαίνεται η εκπομπή. Comments για το τι άλλες συνταγές θέλετε να δείτε οπωσδήποτε, είναι σημαντικό. Μην φτιάχνω μόνο ό,τι αρέσει σε μένα, θέλω να φτιάχνω ό,τι αρέσει σε εσάς και συνταγές που θέλετε να δοκιμάσετε. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο, φιλάκια πολλά, σας αγαπώ.